με το πνεύμα των δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, φυλάκτων αυτάς εις την μακαρίαν ζωήν την παρασύν φιλανθρωπέ. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, αναπαύσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Υιό Θεός ημών κατά βάσης άδει, και λαρσοδήμ να δλήσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η μόνη αγνή